Λοιπόν, θέλω να πιάσω το νήμα ίσως από εκεί που το έχουμε αφήσει, από πέρσι δηλαδή. Αν και στο ενδιάμεσο έχουμε ξαναμιλήσει και έχουμε πει πράγματα και οι συγγραφείς δεν σταματούν ποτέ να δημιουργούν. Αλλά ξέρετε, αυτή η περίοδος του φεστιβάλ έχει μια άλλη γλύκα και αυτό το ραντεβού είναι πολύ ιδιαίτερο. Έτσι λοιπόν θα το εγκαινιάσουμε σήμερα και χαίρομαι πάρα πολύ που θα το εγκαινιάσουμε με μυστήριο, γιατί μας αρέσουν αυτά. Και έχουμε τον κατάλληλο άνθρωπο βέβαια και για να μας φέρει γούρι έτσι και να πάει καλά και φέτος το φεστιβάλ, αλλά και για να βάλει αρκετό μυστήριο και λίγη αστερόσκονη στις κουβέντες αυτές που θα κάνουμε με τους συγγραφείς εδώ στον FM 100. Αν δεν καταλάβατε ακόμη, μιλώ για την κυρία Κλέρη Θεοδόρου, η οποία έρχεται με τρεις ερωτήσεις και όχι μόνο, και δεν ξέρω αν θα πάρουμε και τις απαντήσεις, μάλλον όχι. Να την καλωσορίσω στην παρέα μας. Καλησπέρα κυρία Θεοδόρου και ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου η χαρά που είμαστε και πάλι μαζί. Χαιρόμαστε κι εμείς και έτσι ξεκινάμε παρεούλα αυτόν τον κύκλο συναντήσεων με τους συγγραφείς. Πάντα βέβαια με αφορμή την υπέροχη γιορτή του Φεστιβάλ Βιβλίου στην παραλία της πόλης. Εσείς ήδη έχετε κάνει την παρουσίαση, σωστά? Σωστά, ήμουνα εκεί το Σάββατο, πέρασα εκείνο το ωραίο το Μπουρίνι γύρω στις 7.30 με 8.30 το απόγευμα, αλλά όλα καλά. Όλα πήγε καλά. Πολύ ωραία μετά. Νομίζω ότι ίσως και ο καιρός ήθελε να δημιουργήσει ένα suspense και μια ατμόσφαιρα. Έτσι, ήταν αυτή η μαυρίλα, ίσως. Για πείτε μας λοιπόν, πέρα από αυτή την εμπειρία που είναι πάντα όμορφη ανεξαρτήτως καιρού στο φεστιβάλ, νομίζω και η συνάντηση με τους αναγνώστες πάντα και αυτή έχει τη δική της έτσι ξεχωριστή γλύκα, κυρία Θεοδόρου. Είναι το πιο ωραίο πράγμα αυτό, ναι. Δηλαδή να μπορείς να γνωρίζεις κόσμο και ιδίως αυτή την εποχή που έχουμε την επαφή μέσω των social media, το να μπορείς να βλέπεις από κοντά το πρόσωπο με το οποίο μπορεί να τυχαίνει να μιλάς, να ανταλλάσσεις απόψεις, αλλά δεν έχεις γνωριστεί πρόσωπο με πρόσωπο, είναι πολύ σημαντικό και ωραίο πράγμα, και το να μπορείς να αναλύεις πράγματα για τα βιβλία σου, να σε ρωτάνε και πιο προσωπικές ερωτήσεις, είναι ωραίο πράγμα. Α, δεν σας πειράζει να σας ρωτάνε και προσωπικά πράγματα δηλαδή? Όχι καθόλου. Εγώ θεωρώ ότι αυτός που έρχεται να σε γνωρίσει, το βιβλίο, όπως και στις παρουσιάσεις άλλωστε, το βιβλίο ούτως ή άλλως θα το διαβάσει. Ναι. Αυτό που θέλει είναι να δει λίγο καλύτερα εσένα και να γνωρίσει λίγο καλύτερα εσένα. Και πίσω από τις σελίδες, να δει τον άνθρωπο που γράφει. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Ναι. Είναι ωραίο όμως που είστε ανοιχτοί και εντάξει, στην έκθεση εσείς οι συγγραφείς έχετε συνηθίσει, βγάζετε την ψυχή σας, την αποτυπώνετε στο χαρτί, αλλά είναι διαφορετικό νομίζω το να σε ρωτάει κάποιος για την προσωπική σου ζωή, τι κάνεις, την καθημερινότητά σου και όλα αυτά, αλλά δεν έχετε θέμα. Ωραία. Όχι, εγώ το θυμάμαι και σαν αναγνώστρια πόσο πολύ μου άρεσε να γνωρίζω συγγραφείς και να μάθαμε πράγματα για αυτούς. Ξέρετε, όχι με την έννοια του κουτσομπολιού, ακόμα και το πώς δημιουργούν αυτούς τους κόσμους, πώς εμπνέονται, τι τους αρέσει στην καθημερινότητά τους. Δηλαδή είναι όμορφο να μπορείς να έχεις αυτή την επαφή. Κάνεις και άλλες εικόνες μετά και νομίζω ότι καταλαβαίνεις ίσως και πράγματα έτσι, από τον τρόπο γραφής όταν γνωρίσεις και τον συγγραφέα. Για πείτε μου λίγο για τις τρεις ερωτήσεις, έτσι ό,τι μπορείτε να μας αποκαλύψετε. Βάλτε μας λίγο στις σελίδες του βιβλίου. Λοιπόν, έχουμε μία σειρά άγριων δολοφονιών που πραγματοποιούνται στο Βερολίνο το 2000. Όλες τους συνδέονται τόσο ως προς τα θύματα όσο και ως προς τοποθεσίες που βρίσκονται αυτά με το σκοτεινό παρελθόν του Ανατολικού Βερολίνου και του τείχους. Τα θύματα δέχουν ένα ακόμα κοινό στοιχείο, όλα θυμίζουν σπασμένες κούκλες, καθώς ο δράστης τα συνθλίβει με σφυρί, αφήνοντας όμως ανέγγιχτα τα πρόσωπά τους. Την υπόθεση αναλαμβάνουν ο Μάρκος Κέλλερ, που είναι επιθεωρητής του Τμήματος Ανθρωποκτονιών της Μητροπολιτικής Αστυνομίας του Βερολίνου, μαζί με την καινούργια συνάδελφό του, τη Βανέσα Σούλτς. Εν τω μεταξύ, με τον ίδιο τρόπο, έχουν δολοφονηθεί λίγους μήνες πριν η σύζυγος και η κόρη του Κέλλερ, ενώ για το έγκλημα αυτό έχει ήδη συλληφθεί ο πεθερός του, που τυχαίνει να είναι και ο πρώην επικεφαλής του Τμήματος Ανθρωποκτονιών. Συνδετικός τώρα κρίκος όλων αυτών είναι τρεις ερωτήσεις. Τρεις ερωτήσεις άτοπες, άκυρες, γελίες θα μπορούσε σχεδόν να πει κανείς, που ο Μπένι Βάγκνερ, ο καταδικασμένος δηλαδή για την δολοφονία της κόρης και της εγγονής του, επαναλαμβάνει στους πάντες μέσα στη φυλακή. Σου αρέσει η βροχή? Τι γνώμη έχεις για τη μαρμελάδα, Βερίκοκο? Τραγουδάς κρυφά στο μπάνιο?
Ως εκεί, δεν θα σας πω παρακάτω, αφού να με γκρεμάσει τα ανάποδα. Α, μάλιστα, τώρα εδώ μας βάλατε τίζερ κανονικό και γρίφο να λύσουμε. Αυτό, έτσι, έτσι. Αυτό με τη μαρμελάδα, ας πούμε, έτσι πολύ με εξιτάρει, γιατί μου αρέσουν οι μαρμελάδες. Να σας πω, και αυτές οι ερωτήσεις έχουν πολύ συγκεκριμένη απάντηση. Είμαι σίγουρη, είμαι σίγουρη. Και έχουν και πολύ μεγάλη σημασία μέσα στο κείμενο. Βέβαια, βέβαια. Έτσι, έτσι, εγώ ο καλός ρεπόρτερ και αστυνομικός πιάνει τις λεπτομέρειες και από αυτές μπορεί να ξετυλίξει το κουβάρι. Και φαντάζομαι ότι ξετυλίγεται ένα πολύ έτσι, ενδιαφέρον κουβάρι και μάλιστα και σε μια πόλη που λατρεύω, το Βερολίνο, αλλά και σε μια εποχή που νομίζω ότι έχει και αυτή το μυστήριό της από μόνη της. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνεις ίσως και μια ιστορία, από μόνο το αυτό έχει πράγματα. Και εγώ θεωρώ πραγματικά ότι δεν υπάρχει πιο κατάλληλη περίοδος και πιο κατάλληλος τόπος για μια νουάρ ιστορία όσο είναι αυτή του Βερολίνου και μάλιστα του Ανατολικού Βερολίνου, γιατί όλη η ιστορία μας σχετίζεται με αυτό. Έχουμε και το δολοφόνο που, το serial killer, που είναι ο δολοφόνος του Ανατολικού Μπλοκ, αποκαλείται στο βιβλίο. Και όλη αυτή η περίοδος με το τείχος που χωρίζει την πόλη στη μέση, τη στάση, τη μυστική αστυνομία δηλαδή, της Ανατολικής Δημοκρατίας της Γερμανίας, είναι νομίζω έτσι πολύ κατάλληλο σκηνικό για να δημιουργηθεί μια νουάρ ατμόσφαιρα. Υπέροχα λοιπόν οι τρεις ερωτήσεις της Κλέρης Θεοδόρου, να πούμε ότι κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ψυχογιός, και βέβαια δεν θα μπορούσα να μην κάνω και μια στάση έτσι στην συνεργασία αυτή που συνεχίζεται, βλέπω, δεν ξέρω αν συνεχίζεται πάλι με καφέδες στην παραλία, στο νησάκι σας εκεί το αγαπημένο, με την Λένα Μαντά. Έτσι κάπως δεν ξεκίνησε, αν θυμάμαι καλά. Έτσι ξεκίνησε. Να ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή μας έχετε πετύχει μαζί. Αλήθεια. Να γράφουμε παρακάτω την συνέχεια. Δεν είμαστε βέβαια ακόμα στο νησάκι μας, είμαστε στην Αθήνα. Α, είστε στην Αθήνα. Αλλά γράφουμε μανιωδώς. Λοιπόν, τα πολλά φιλιά μας στην Λένα Μαντά και πείτε μας λίγο για την γυναικεία υπόθεση, κυρία Θεοδόρου. Λοιπόν, έχουμε τη γυναικεία υπόθεση στην Τρίτη αυτή τη φορά, που θα μας έρθει τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου, όπως και τα δύο προηγούμενα βιβλία. Οι ίδιοι πρωταγωνιστές στην ιστορία μας, δηλαδή έχουμε τον Νικόλα Παναγιωτίδη, την Ώρα Δανδρινού και την Ελπινή Κιντόκα. Και αυτή τη φορά έχουμε μια ιστορία πιο εγκεφαλική, θα μπορούσα να πω, που το μόνο στοιχείο που θα σας δώσω είναι ότι συνδέεται πάρα πολύ άμεσα με τον κόσμο της εγγραφής και της λογοτεχνίας. Α, όσο πάει γίνεται και πιο ενδιαφέρον το θέμα. Δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικά. Υπέροχα. Λοιπόν, αυτή η συγγραφή έτσι, δύο πολύ ταλαντούχων και διαφορετικών, θα μπορούσε να πει κανείς, όσον αφορά στο ύφος συγγραφέων, νομίζω ότι στέφθηκε με μεγάλη επιτυχία και ήταν ένα εγχείρημα και ένα πείραμα που δεν ξέρω κι εσείς από την αρχή αν πιστεύατε ότι θα έχει τόσο θερμή ανταπόκριση. Εμείς το απολαύσαμε πάρα πολύ γράφοντας και εξακολουθούμε να το απολαμβάνουμε και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και αυτή ήταν η αφετηρία μας. Από εκεί και έπειτα όλα τα άλλα ήρθαν στην πορεία και πιστεύουμε ότι αυτό το βιβλίο θα αρέσει ακόμα περισσότερο. Υπέροχα λοιπόν, και δεν ξέρω, μήπως εγώ το σκέφτομαι και το φαντάζομαι να το δω και σε ταινία, σε μυθοπλασία. Θα μου άρεσε. Από το στόμα σας και στο Θεό ταυτή. Θα μου άρεσε πολύ να γίνει έτσι με ωραίους ηθοποιούς, ωραίο σκηνοθέτη. Νομίζω θα ήταν καταπληκτικό. Πολύ ωραία λοιπόν. Και κλείνοντας, κυρία Θεοδόρου, να ρωτήσω τι πήρατε μαζί σας από τη Θεσσαλονίκη έτσι στις βαλίτσες σας, πέρα από την κακοκαιρία, ας πούμε. Τι είναι αυτό που αγαπάτε πιο πολύ στη Θεσσαλονίκη? Στη Θεσσαλονίκη αυτό που αγαπώ πιο πολύ, ντρέπομαι να το πω, είναι το πολύ καλό φαγητό. Γιατί να ντρέπεστε, όλοι το ίδιο. Μαζί, το έφαγα όμως εκεί, το απόλαυσα, οπότε μια χαρά. Και ανυπομονώ ήδη για την επόμενη φορά. Υπέροχα λοιπόν, εις το επανειδήν θα πω, και χάρηκα πολύ για αυτή την κουβέντα. Να είστε καλά. Καλά, και εγώ το ίδιο. Καλή συνέχεια και πολλά πολλά φιλιά από Θεσσαλονίκη. Και σε εσάς, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.